να πάμε στο σημείο 0. Να δούμε τα βαγόνια που ακόμη κάπνιζαν. Να τρέχουμε στα νοσοκομεία και να περιμένουμε να ακούσουμε το όνομα στη λίστα των τραυματιών. Ξέρετε τι είναι να παρακαλάς να έχεις το παιδί σου τραυματισμένο από το να το έχεις νεκρό. Κανένας σας να μην το ζήσει ποτέ αυτό. Να περιμένουμε για την ταυτοποίηση μετά. Και μετά το χάος. Το χάος. Η ταυτοποίηση σε μένα έκανε περίπου 2 μέρες. Δεν περνούσα τα δευτερόλεπτα. Πώς μπορεί να μην περνάνε τα δευτερόλεπτα. Κι όμως. Τέλος πάντων, όταν μας είπαν ότι ταυτοποιήθηκε, έπρεπε να πάμε για τα υπόλοιπα διαδικαστικά και να κανονίσουμε να παραλάβουμε ό,τι είχε η σακούλα του καθενός.